Φαίνονταν πως η Λόρα είχε σχεδιάσει τα πάντα με κάθε λεπτομέρεια. Σύμφωνα με τα ως τώρα δεδομένα, η 16χρονη που μιλά σπαστά ελληνικά μετακινήθηκε μόνη της μεταξύ από το Όριο προς την Αθήνα και πλήρωσε 320 ευρώ για τη διαδρομή. Γεια σας. Γεια σας, παρακαλώ. Θα ήθελα ένα ταξί για αύριο Πέμπτη για 8 το πρωί. Πού να έρθει? Για Κολός, Ρίο και να πάει Αθήνα. Ο οδηγός το ανέφερε αργότερα ότι η κοπέλα δεν μιλούσε στη διαδρομή, είχε βγάλει τα καλλιτικά της και βαφόταν, ενώ όταν έφτασαν στην περιοχή του ζωγράφου, του είπε να την αφήσει 1 με 2 λεπτά μακριά από το σημείο του προορισμού. Δεν ανταλλάξαμε ούτε μισή κουβέντα μες στα αμάξι. Είχε 2 σακουβαγιά σχολικά επάνω της. Μιλούσε σπαστά ελληνικά και δεν φαινόταν καν για 16 χρόνων. Πιστεύετε εσείς, αν έβλεπα ένα κοριτσάκι 16 χρόνων, θα το έβαζα μέσα στο ταξί μου? Εκεί, στην περιοχή του ζωγράφου, είναι και η τελευταία επιβεβαιωμένη εμφάνισή της. Σε αυτό το βίντεο ντοκουμέντο που παρουσίασε το Μέγκα, η 16χρονη, αφού αποβιβάστηκε από το ταξί, περπατάει στη συμβολή των οδών Θηβών και Μικράς Ασίας, φορώντας μπουφάν με κουκούλα και κοιτώντας το κινητό της. Κάμερες ασφαλείας την καταγράφουν να κινείται πάντα μόνη της. Σε ένα καφέ όπου ζήτησε το Wi-Fi, σε χρυσοχοείο που προσπάθησε να πουλήσει τα κοσμήματά της. Στην ίδια περιοχή κάτοικος εντόπισε μια σχολική τσάντα την οποία παρέδωσε και όπως διαπιστώθηκε ανήκε στην ανήλικη. Η 16χρονη φαίνεται να ψωνίζει και σε μίνι μάρκετ κοντά στο νοσοκομείο Πέδων, σε μικρή απόσταση από το σημείο που εντοπίστηκε η σχολική της τσάντα. Έχει αλλάξει ρούχα επιχειρώντας να αλλοιώσει την εμφάνισή της, κρατά